Σπάσαν τη γην εξήλθεν ο φόγκος σου, δεξαμένη των λόγων σου, διού Θεοπρεπώς εδογμάτισας την φύση των όντως εκράνωσας, τας των ανθρώπων ήθη κατεκόσμησας, Βασίλειον ιεράτευμα, Πάτερος Ιε Χριστόν των Θεών οικέτευε, δωρήσαστε ημίν το μέγα έλεος. Ελέησον ημάς ο Θεός κατά το μέγα ηλαιός σου, δεόμεθά σου επάκουσον και ελέησον, ετι δεόμεθα υπέρ των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών, ετι δεόμεθα υπέρ του Αρχιεπισκόπου ημών Θεοκλήτου και πάσης της εν Χριστώ ημών αδελφότητος, ετι δεόμεθα υπέρ του ευσεβούς ημών έθνους πάσης αρχής και εξουσίας εν αυτό του καταξηράν θάλασσαν και αέρα φιλοχρίστου ημών στρατού, ετι δεόμεθα υπέρ του ευλογηθήνε των νέων ενιαυτών της Χριστότητος του Κυρίου και γενέστε αυτών ειρηνικών και σωτήριων, ετι δεόμεθα υπέρ του Διοικητικού Συμβουλίου και των μελών του Συλλόγου, των απεκδεχομένων το παρασού μέγα και πλούσιον έλεος, ότι ελεήμων και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις και εσύ την δόξαν αναπέμπομε, του Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων, του Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε ελέησον, Κύριε ο Θεός ημών, ο καιρούς και χρόνους εν τη Δία εξουσία θέμενος, και την ζωήν ημών ισχύρα σου διακρατών επάκουσον ημών δεωμένων σου εν τη ευσήμω ημέρα ταύτη επί τη εισόδο ημών εις των νέων ενιαυτών της Χριστότητός σου, και ευλόγησον τον πλακούντα τούτον, των προσφερόμενων εις δόξαν συν και εις τιμήν του εναγής Πατρός ημών Βασιλείου του Μεγάλου Αρχιεπισκόπου Καισαρίας της Καπαδοκίας. Επίβλεψον μεγαλόδερε τους ουρανίου Αγίου σου και κατάπεμψον εφημάς τους τα δώρα ταύτα ευτρεπήσαντας και τους εξ αυτών μεταλαμβάνοντας τας ουρανίους δωρεά σου, ότι επισή ελπίκαμε το ζώντι Θεό εις τους αιώνας, ευλόγησον τας εισόδους και εξόδους ημών, πλήθυνον εν αγαθής την ζωή ημών, κατεύθυνον τα διαβήματα ημών προς εργασία των θείων σου εντολών, ότι ούκ επάρτο μόνο ζήσετε άνθρωπος, πρεσβείες της Παναχράντου σου Μητρός του εναγής Πατρός ημών Βασιλείου του Μεγάλου και πάντως των Αγίων. Δόξα σε Χριστέ ο Θεός ελπίσιμον, δόξα σε ο εναγής θαυμαστός Χριστός ο αληθινός Θεός ημών, της πρεσβείας της Παναχράντου αυτού Μητρός του εναγής Πατρός ημών Βασιλείου του Μεγάλου Αρχιεπισκόπου της Καισαρίας και πάντως των Αγίων. Ελεήσει Χριστός σε εμάς τους αγαθούς και φιλάνθρωπους και λίγων Θεός. Εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Διευχών των Αγίων Πατερών ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός ημών, ελέησον και σώσον ημάς. Καλή και ευλογημένη χρονιά. Ευχαριστούμε πολύ, Πατέρα. Λοιπόν, ελάτε εσείς οι κυρίες. Έλα με μία, έλα και εσύ. Έχετε εκεί. Πάμε. Εδώ, πέστε τώρα πώς είναι. Κάνετε τις φορές μετά. Κάντε εσείς. Κάντε στο πρώτο. Φτάσετε. Στο κομμάτι, πώς έχουμε. Έλα, πώς θα πάμε μετά. Ναι, κόψε εσύ να το τακτοποιήσω. Θα έλεγα να το πούμε 5-6 λεπτίδες και μετά κάνουμε ό,τι είναι μετά 60 κομμάτια. Άρα 6 και 10 τι 6, άρα 6, 10 στο άρα 5. Λοιπόν, τώρα θα κοπεί η Βασιλοπίτα, θα πάρει τα κομμάτια. Όποιος, αν είναι γονέας αυτός που θα τύχει το φλουρί, θα πάρει ένα άλλο δώρο. Τα παιδιά θα πάρουν άλλο δωράκι. Εντάξει, όποιο παιδί τύχει τη Βασιλόπιτα, θα το δείτε. Φλουριά, ατέλειωτα. Το θησαυροφυλάκιο της Αγγλίας φέραμε. Όχι, δεν βλέπω. Εδώ, λίγο μικρό. βάλε εδώ. Έλα εδώ. Τώρα, Μιμή, 66. Γιατί είναι και ο
καλή χρονιά σε όλα τα μέλη του Συλλόγου. Αντιλαμβάνομαι τη δυσκολία των προβλημάτων που αντιμετωπίζει κάθε οικογένεια και θέλω να δηλώσω ότι θα είμαι δίπλα να βοηθήσω με όλες μου τις δυνάμεις όσο μπορώ περισσότερο, γιατί τα προβλήματα που διαχειρίζονται τα μέλη αυτών των οικογενειών είναι ιδιαίτερα και ξεπερνούν ακόμη και τη φαντασία πολλές φορές. Εύχομαι σε όλους ολόψυχα μια καλή χρονιά και να τους δίνει ο Θεός δύναμη να συνεχίσουν το δύσκολο έργο που κάνουν. Ευχαριστώ. Καλή χρονιά, χρόνια πολλά σε όλους, χρόνια πολλά και στους γονείς που έχουν παιδιά με ειδικές ανάγκες, χρόνια πολλά σε όλους τους γονείς και χρόνια πολλά σε όλο τον κόσμο που έχει ζητήματα αναπηρίας. Είναι μια χρονιά ίσως δυσκολότερη από την προηγούμενη σε θέματα που αφορούν τα παιδιά μας. Έχουμε προβλήματα με τις σηματοδοτήσεις, έχουμε προβλήματα με τις υποδομές. Εύχομαι και εγώ θα προσπαθήσω να κάνουμε ό,τι είναι δυνατό για να το ξεπεράσουμε. Δεσμεύομαι θα προσπαθήσω να το ξεπεράσουμε και δεσμεύομαι να κάνω ό,τι πρέπει να το χέρι μου και μια καλύτερη μέρα για όλους μας. Καλή χρονιά, χρόνια πολλά και καλή δύναμη σε όλους. Σύλλογοι και σαν και το δικό σας γεμίζουν ένα κενό μεγάλο που έχει αφήσει η κρατική πρόνοια σχετικά με τα παιδιά με ειδικές ικανότητες. Εύχομαι πραγματικά στο νέο έτος να υποδοθούν οι προσπάθειες που κάνει ο Σύλλογος για τη δημιουργία του κέντρου ημιαυτόνομης διαβίωσης πάνω στο Ποδοσάκι νοσοκομείο. Πιστεύω ότι το έργο που κάνει ο Σύλλογος είναι τόσο σημαντικό ώστε θα πρέπει να προβληθεί και σε κεντρικό και τοπικό επίπεδο ώστε να ληφθούν τα κατάλληλα μέτρα αρρωγής και πάνω απ' όλα χρηματικής και υλικής βοήθειας από την πολιτεία.